Λοιπόν, MF, Varus, Geng είναι open. Και ο Geng, ρε φίλε, είναι super solid. Αλλά η ρούλα παίζει τα πάντα. Θέλω να δω τη ρούλα να παίζει και Ζέρι. Αλλά όχι σε αυτό το game που είναι open. Ο Nautilus μπορεί να φάει στο support. Ο Ezreal. Ναι, όντως ο Ezreal κολλάει εδώ. Αλλά αν πάρει Ezreal θα πάρουν Kai'Sa για τον Jigu. Μας επηρεάζει. Μήπως να πάρουμε απλά support. Μήπως να λοκάρουμε All-Star. Il Nautilus. Τι θέλουμε ντούρο. Έχουμε κάνει στο YouTube να ξανακάνετε. Κάντε κι άλλο. Subscribe. Now. Λοιπόν, παίρνω τον Ez. Ωραία, μπορούν να πάνε το Kai'Sa αν θέλουν. Κοίτα, έχουν την επιλογή. Ναι, ισχύει. Αν πάει Kai'Sa πρέπει να πάει critical, όπως και τίποτε. Wait, είπα η ρούλα να πάει Ζέρι. Θα πάει ο Jigu Ζέρι. Και θα πάρουν τον All-Star όπως είπαμε πριν. Γι' αυτό σκεφτόμουν μήπως ο Ντούρο θέλει να πάρει All-Star. Θα κάνει είναι ban. Και ο Nautilus είναι η επόμενη επιλογή. Οκ, το Ζέρι δεν το περίμενα, τα υπόλοιπα τα περίμενα. Απλά το Ζέρι μου κάνει λίγο εντύπωση στο πρώτο game. Παιδιά, πώς μας φαίνεται, θέλουμε predictions. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε game. Η νόγκση είναι πολύ καλή. Ο μόνος που φαίνεται αδύναμος είναι ο Jigu. Και ο Jigu ήταν και αυτός παιχταράς. Αλλά ο Gideon έχει κάνει τρομερό step up. Ο Kalix είναι πολύ καλύτερος από τον Fisa. Καλά, ο BDD δεν έχει ομάδα. Ο BDD είναι ένας άνθρωπος μόνος του, μια οντότητα μόνη της. Κρίμα. Γιατί είναι ακόμα πολύ καλός. Σκέψου ότι στείλαμε την Αγία Κοινού ομάδα. Το θέμα είναι πως το στάδιο δεν είναι μεγάλο. Το LCK θα μπορούσε να κάνει sold out πολύ μεγαλύτερο στάδιο. Ξέρετε το λανάκι που έγινε, που ήταν η Genji versus τον DK και η T1 versus KT. Ξεπούλησαν χαλαρά. Πολύ μεγάλο fanbase. Πάντως ναι, οι KT αν θέλουν να ζήσουν πρέπει να κάνουν rebuild για το επόμενο split. Να κάνουν πολλές αλλαγές γιατί MSI δεν πάνε με τίποτα. Και νομίζω ούτε πέμπτη βγαίνουν με τίποτα, που πρέπει να βγεις πέμπτος για να πας στο καλό group. Στο Legends group. Maybe a level 6 all-in in the old meta where we used to see Zeri get kills in the duo lane, but it doesn't really feel like that's as relevant these days with the nerfs. Εγώ χαίρομαι για τον αδερφό μου τον Duro. Ο Duro έχει βελτιωθεί πάρα πολύ και είναι το μάτσο που παιδιά είναι Legends vs Duro, έτσι. Το παλιό support της Genji με το καινούργιο που τον αντικατέστησε. Οπότε είναι αρκετά hype matchup. Λάρε Τζερόμ, καλησπέρα. Οκ, πάει για invade. Εδώ είναι όπου ο Jace πρέπει να περπατήσει προς τα κάτω. Αν βαρέσει το camp, σημαίνει ότι ο Jace θα έρθει. Wait, ο Canyon είναι trapper. Ναι, αλλά δεν έπρεπε να το περιμένει ότι θα γίνει αυτό. Θα πάει. Δεν τον είδε. Είναι περίεργο αυτό, γιατί ο Zinja έχει ξοδέψει πάρα πολύ χρόνο. 1, 2, δεν έβγαλε το 3. Ναι, αλλά τώρα δεν έχει smite. Το έχεις βέβαια σε μικρό cooldown. 30 δεύτερα. Ο Gideon δεν ξέρει ότι ξέρουν. Gideon δεν ξέρει ότι ξέρουνε. Charm. Dead. Πω, αυτό είναι το... Δηλαδή εδώ, αν μου γράψουνε jungle diff, το mid μου, hey bro, why you're feeding? Τι λες ρε? Του πήρε και τα δύο camps, έδωσε first blood στον Chovy, όπου είναι ακόμα μπροστά στα CS ο Chovy. Απλά να λέμε. Τι ωραία ομάδα. Εδώ καλέτσι κοιμόταν, δεν μπορούσε να έρθει ρε, ο Chovy που, γιατί τι γίνεται, στο top πούσαρε 2 waves ο Jace, 2 waves η Άρη στο mid, οι solo lanes φάρμαραν, δεν μπορούσαν να κουνηθούν. Αυτό είναι το early game πλάνο.
Gideon has nowhere to go to get anything. Needs to go towards his Krug camp, which is now respawning, and Canyon gets to get rid of his entire bottom side jungle. So this lead in the jungle is going to expand. There are still a couple of scuttles left up and available though. And Canyon is going to see to that one first, realizing that the Gromp doesn't... By the way, χθες θυμάστε πως σας έλεγα ότι με παίρνουν 5 τηλέφωνα σερί από διαφημιστικές για την Κοσμοτέ. Τελικά με έπαιρνε η Άντας για να μου πει για τον giveaway και δεν το σήκωνα. Ούψ. Δεν φταίω εγώ, αυτοί φταίνε. Έχουν περίεργο αριθμό. And the scuttles are known to be pretty, they don't go subjective. Ο Canyon είναι πολύ μπροστά και έχει ψηλό full clear πάνω του και έχει και το blue. Είδες το top content match ever στην ιστορία? Ναι ρε, εννοείται, κάτσα μέχρι τέλους για να δω TPX με Insidious, τρομερό ματσάκι. Πάρα πολύ content. But it felt like he was like, well, my jungle is doomed. I need to find a gank. He also had not very much to do. And so now the have respawned. Canyon completes the double scuttle. Hasn't actually taken his blue, but it will be a double scuttle triple buff. It's just, for the Xin Zhao. I mean, the leads they have already in every lane stack up to be 1,000 gold. Like 1,000 gold's pre-6 minutes. I said 4,000 is like the worst case scenario at 20 for most Gen G games. Δεν ήσουνα, γιατί δεν είμαι Αθήνα, παιδιά. Πήρα αυτή την εβδομάδα off για να είμαι στα playoffs. Γιατί τα playoffs είναι πιο σημαντικά παιχνίδια, είναι best of 3s, best of 5s. Τι είναι χειρότερος από Canyon, λες? Ναι, ο Canyon περνάει δεύτερη εφηβεία αυτή τη στιγμή. Πολύ επιθετικός. Αυτή τη στιγμή οι junglers στο LCK είναι Owner πρώτος, οριακά λίγο πιο κάτω ο Canyon και μετά είναι ο Peanut. Ξεκίνησα Clair Obscure παιχνιδάρα. Top tier παιχνίδι, εγώ σας το έλεγα. Ο Canyon ακόμα δεν έχει πάρει τον blue του και αυτό σας το έλεγα. Αλλά είναι μπροστά, έχει πάρει το Draco free. Δεν υπάρχει contest, ρε. Ο Canyon αυτή τη στιγμή έχει 3 winning lanes. 3 hard winning lanes, δείτε πώς πουσάρουνε. Τσουκλουκ, τι πράγμα θέλεις όμως? Το Insomnia δεν έχει τα πάντα. Παίξε το εκείνο παιχνίδι που βγήκε. Αστεράκο, ποιο παιχνίδι? Όσο το Τσόβι τρώει λίγο ξύλο. Hello Faster. Rod of Ages πηγαίνει πάλι ο Τσόβι. Καλά, το Rod of Ages είναι το Τσόβι item. Νομίζω ότι είναι ο ορισμός του Τσόβι item. Ο άνθρωπος παίζει μόνο για το scale. Blueprints ήταν να το παίξουμε αυτή την εβδομάδα, αλλά επειδή δεν είμαι σπίτι, θα το παίξουμε ίσου κουί την επόμενη. Ότι την επόμενη δύσκολα έχουμε full HLL. Θέλω να δώσω πρώτα. Ο Τσουκλουκ δες είτε στο Scrooge που έχει είτε στο Insomnia όντως. Εκεί πουλάνε διάφορα. Ποιο skin είχε ο Τσόβι τώρα? Ναι, το Faker. Όλοι παίζουν το skin του Faker εκτός από τον Faker. Δεν είναι λίγο ηρωνικό αυτό? So 800 gold. Level 6 is gained by both of the bottom laners on Gen G. They immediately move into the river as Lahans is moving over. Yeah, he does have. Okay, εδώ ο Canyon είναι σε μια περίεργη θέση. Γιατί η Poppy μπορούσε να παίξει κάποιο flash engage, αλλά είναι Xin Zhao. Ξεκινάνε αυτοί, η Lahans έχει 6 και Duro έχει 6, οπότε για πρώτη φορά τα supports έχουν πάρει καλό XP. Το equalizer είναι καλό και να το flash που λέγαμε. Ο Canyon έπαιξε πολύ κοντά στον τοίχο. Φλασάρει και θέλει να πάει στον Kingen, αλλά ο Kingen έχει overhit. Έχουν παίξει καλά οι Nongsim μέχρι τώρα. Ο Τσόβι δεν έχει damage, αλλά έχει τα 2 dash. Εκεί νομίζω η Ρούλα μπορούσε να φλασάρει το κόμπο του Alistar για να πάει πάνω στον Kingen και να πάρει το kill. Αλλά δεν το έκανε. Πολύ ωραίος ο Duro. Πάμε ρε Duracell. King θα ζήσει, μπαίνει μέσα η Ρούλα. Ρούλα, τι κάνεις?
Ρούλερ, τι κάνεις? Ρούλερ, τι κάνεις? Όχι, και τώρα ο άλλος έχει 2-0. Κάτσε ρε φίλε, θες να μου πεις ότι είχε flash για να κάνει play, να σκοτώσει τον Geng πάνω στο play που έκανε ο Canyon, δεν το έκανε και μετά φλάσαρε ευθεία και πέθανε. Χωρίς τακαρισμένο πάση. Περιμένετε, δείτε πάλι. Το equalizer καλό για να ξεκινήσουν γιατί τους κόβει λίγο στα δύο. Δείτε, ο Canyon πρέπει να πάει προς τα πάνω. Του φλασάρει ο Gideon πολύ όμορφα και μετά ο Canyon κάνει flash στον τοίχο και πηγαίνει να βαρέσει τον Geng. Και εδώ ο Ruler μπορεί να κάνει flash στον Geng εδώ. Αλλά δεν φλασάρει, τρώει W από hands. Αστοχή ult και μετά οι άλλοι παίζουν το fight με λιγότερα άτομα. Εδώ πέρα ο Ντούρο σμερφάρει. Του λέει fag up. Και η Ρούλα νιώθει τόσο confident όπου πεθαίνει. Και δεν σκοτώνουν για τον Giddy Up. Μη φωνάζεις φίλε, θέλω να μην φωνάζεις, σε παρακαλώ. Ρε, μήπως το πρέπει να κρατήσουμε τον pace. Το λέει παιδιά, αυτά τα skins που έχουν δεν τα αγοράζουν. Τα accounts που παίζουν έχουν όλα τα skins. Και γενικά αυτοί οι παίκτες, ό,τι account έχουν που παίζουν, έχει όλα τα skins μέσα. Δεν αγοράζουν skins. Φαντάσου να είσαι ο faker και να θες να αγοράσεις. Έλα εδώ. Ο Ντούρο είναι... Wait, ο Ντούρο είναι ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο. Όχι, αλλά it's fine. But guess what? I'm gonna do it. No, you have to re-up your certifications. Well, unfortunately, Gio thought that it was on a daily basis, not an annual basis. What's happening? And so he just needs to go back and... Ο Kin φταίει εδώ. Ο Kin φταίει εδώ. Ο Kin φταίει εδώ. Ο Τζίγου είναι 4-0. Σαν Τζίγου. Ο Μπρο έκανε solo leveling. Καλησπέρα Μόκα. Αν και δεν φαίνεται πολύ καλή ρε φίλε, γιατί βλέπω 5-2 το σκορ. Δεν πειράζει, πάλι κερδίζουμε. Ο Τσόβι όμως παίζει το useless build, το zero damage build. Cooldown πότε σε catalyst. Τρ, έμμο. Και ρε φίλε, δείτε εδώ, ο Ντούρο το μυρίζει το play. Κάνει cancel το ulti poppy με το hook. Πιάνει την poppy. Και μετά λες το έχουνε. Αλλά αυτό το hook είχε πολύ movement speed ο άλλος και ο Gideon μπήκε μπροστά να τον μπλοκάρει κιόλας. Ο King φταίει. Ο Pace που παίζει στους JDG στην Κίνα. Ο coach το έχει πάρει... Έχει τρελαθεί, Πάμε ρε κοουτσάρα μου. Κοιτάξτε τι γίνεται. Μία φορά κάποια λάθη γίνονται. 2 φορές κάποια λάθη γίνονται. Αλλά μέχρι εκεί. Νομίζω 2 λάθη είναι αρκετά. Είναι σαν την Game Space. Τρολάρουν μία φορά το game και μετά κερδίζουν. Αλλά θα μου πεις ότι υπάρχει και μία team φάντασμα από πάνω, φίλε, που είναι πιο επικίνδυνη. Το ότι χθες, για να καταλάβετε την κατάσταση του ελληνικού League αυτή τη στιγμή, χθες είχε Team Fantasma vs Game Space, derby κορυφής για την πρώτη θέση και όλα αυτά και κανείς δεν μιλάει για αυτό το παιχνίδι. Πόσο παρανοϊκό. Αματάριος ποτέ ρε. Κίνη τώρα, κίνη ρε, κίνη είναι παιχταράς. Έχασε 26 κάπου για το σεν του. Δεν εμπιστεύεσαι ποτέ το σεν του. Μπράβο και στον Κάλικα. Ο Κάλικας ρε φίλε έχει κρατήσει πολύ καλά στα CS με τον Αζίπ του.
arguably his best champion, even though it's not as meta right now as all the other champions he has to play, and it was a big reason why we didn't like this draft, because he locked this in, and we're like, oh man. Απλά νομίζω η Ρούλα θέλει ένα καλό fight, όχι το προηγούμενο, ένα καλύτερο fight από το προηγούμενο. You know, the start of the draft was amazing. The latter part, we're like, but the early game here is looking good. If you know, Genji are going to get upset by Nongshim in game one, I feel like it kind of looks exactly like this. Everything is going the way that Nongshim wanted to. That's why the coaching staff is super psyched. Όταν έχεις 4-0 Zeri, με τρομερό peel, μιλάμε για Alistar Poppy peel, και full late game comp με Zeri Azir Rumble, δεν πρέπει να μην φοβάσαι τίποτα. Βέβαια το Gold είναι even. Με κάποιο τρόπο οι Genji παίζουν το παιχνίδι τόσο καλά που το Gold είναι even. Δεν ξέρω πώς. Και έχουν και 2 δράκους. Είναι λίγο classic Genji αυτό, αλλά το επόμενο fight θα πει πολλά. Genji certainly made some big mistakes, which gives you the opportunity, and if you can seize on it, you know that. Δηλαδή οι Genji έχουν 10 λεπτά παιχνιδιού για να μπορέσουν να πάρουν lead. Αν στα επόμενα 10 λεπτά δεν πάρουν κάποιο μεγάλο lead, νομίζω πως το outscale factor αρχίζει και σου χτυπάει την πόρτα και πρέπει να ανοίξεις. Δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Yeah, I think he's probably just gonna keep pushing this, as there's just not really a way to enter here, even if he did TP. Take an opportunity to back instead and pick up his Leandries. Παίρνω και το Herald. Οπότε έχουν 2 δράκους, Herald και ένα Void. Να κοιτάμε ποιος θα πάρει το tower. Γιατί τώρα οι upgraded bots παίζουν ρόλο, έτσι παιδιά. Οι upgraded bots είναι φθηνές, κάνουν 500 ευρώ. Βάλε με call για ένα απαλό cost stream. Λοιπόν, chat, θέλουμε send του στο call, ναι ή όχι. Πρέπει να μιλήσει το chat. 500 ευρώ δεν είναι φθηνές μπρο για μπότες, μια χαρά είναι ρε. Είναι μάρκα. Παιδιά, το LCK φέτος έχει άπειρα rookies. Σε 5. Ωραία, σε 5. Μπορεί και στο επόμενο. Pain, φάει φίλε ένα timeout τώρα 1 ώρα για να ηρεμήσεις. Πώς κάνω timeout? Wait, πώς κάνω timeout? What? Τιμωρία. Αυτό είναι 10 λεπτά. Okay, you're back. As you can see, the rest of Nongshim well and truly out onto the map now. They're being able to even out the vision control as well. You can see, especially towards the top side, they're able to get. Τώρα ο δράκος βγαίνει. Οι Genji θέλουν να πάρουν δράκο και μετά πηγαίνουν σε soul point και όπως είπαμε αυτό το 25 λεπτό που παίρνουν το lead μπορεί να είναι το ίδιο το soul. Όχι το καλύτερο soul βέβαια, αλλά εντάξει παίζει Zinzao, παίζει sustain Ari, οπότε μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Κατά βάθος. Herald spawn στο mid πάνω στο δράκο, που σημαίνει τώρα οι Nongshim οι οποίοι έχουν πράιο στο δράκο θα χάσουν mid για αυτό αν δεν κάνουν react. Αλλά αν κάνουν react, χάνουν τον πρώτο λόγο στο δράκο που έχουν κάνει. Βλέπετε το tower στο mid είναι 2-3 φάπες μακριά από το να πέσει. Οι Nongshim είναι στη μέση. Ωραίος ο Τσόβι, πούσαρε το wave και τώρα πάει για το fight. Είναι δύσκολο σαν Canyon να μπεις εκεί. Γιατί το απέφυγε. Το απέφυγε, φίλε. Ωραία ulti από Rumble, αλλά ο Canyon ανταλλάζει το ulti του για να μην χάσει HP. Θέλει να παίξει 50-50 και δεν θα είναι καν. Διώχνουν τον Gideon μακριά. Παιδιά, βλέπετε γιατί η Genji είναι η καλύτερη ομάδα. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο η Genji είναι η καλύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή. Σε ένα σενάριο το οποίο φαίνεται full losing για αυτούς, full losing. Παίζουν το wave σωστά στο mid, παίρνουν το πρώτο tower, παίρνουν τις μπότες, σωστό commit γύρω από το δράκο, εδώ κάνει ότι απέφυγε το ulti pop, ήταν τρελό, δεν θα έπρεπε ποτέ. Και μετά δημιουργούν μια ευκαιρία όπου ο δράκος δεν είναι 50-50 για να πάρουν το soul point. Το Canyon είναι μπροστά 45 CS από τον Gideon και ο μόνος που τους κρατάει στο παιχνίδι είναι λίγο ο Τζίγου στο επόμενο fight. Right now, he's wandering towards the
Άρα τώρα έχουμε ατακακακάν σε 1 λεπτό και μετά παίζουμε για Soul. Ξαναλέω, δεν είναι το πιο τρελό Soul, αλλά βγαίνει πάρα πολύ νωρίς. Βγαίνει πριν καν βγει ο Baron. But I think, you know, the Soul Point, a little bit sad that they lost control of the pit, but all-inning for a fight immediately afterwards was going to be a mistake. Time is on their side, and I think playing things a little more patiently is working out for them. Yeah, I think once Zeri has 2 items, you start to feel a little bit more comfortable with team fighting. Ωραία, η Zeri έχει 2 items, ο Ez έχει 2 items, η Ari έχει 2 items, το recall μόλις το έβγαλε. Καλό game ρε φίλε, αλλά είναι αργό, είναι κλασικό Genji playstyle. Πολύ πιο οργανωμένο, ποτέ δεν κάνουν το game fiesta, δεν δίνουν content. Εγώ πιστεύω ότι η Genji γι' αυτό δεν έχει τόσους fans. Γιατί απλά δεν δίνει το content που θέλεις. Αλλά δίνει το content που πρέπει. Nongshim are ready to fight. Now, the Dragon timer is 3 minutes. Otacon is going to be up earlier than that, so that's where vision control is going to be focused for both of these teams. And Genji, and I mean, like, they're still ahead in gold, but it feels like one of the most precarious Genji positions they've been in. Αν πετύχαινε στο Q. They're usually way more ahead. Το συζητούσαμε. Αν πετύχαινε Q, καταλαβαίνετε ότι αυτό ήταν Otacon. Γιατί η Zeri ήταν half HP με wave πουσαρισμένο πάνω της. Θα τρέχαν κατευθείαν Otacon. Θα τρέξουν πάλι έτσι κι αλλιώς. Πόσα ξέρει φίλε, χωρίς vision τους πέτυχε. Θα έλεγαν δεν είχε vision. Ο Ροσέν του δεν είναι ακόμα εδώ ρε. Αυτό και δεν αφορούν. Καλά, όταν πάρουν τον παγκόσμιο φέτος η Genji θα λέτε Νίρο συγγνώμη, δεν ήξερα. Δεν πέτυχε με τίποτα. Ο Ez κόβει πολλά γιατί είναι στο μεγαλύτερο power spike του αυτή τη στιγμή. Θα πάρουν φέτος. Ρε, αν πάρουν παγκόσμιο, τι θα πάθετε. Πείτε μου εσείς, αν πάρουν παγκόσμιο, τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Μπρο, φέτος είναι η χρονιά ρε φίλε, είναι η χρονιά. Οκ, το 2025 είναι η χρονιά και το ξέρετε. Κάνιον, oi, flash. Ο θεός του fucking game. No way και το κλέβει. Παιδιά, με αυτό το support δεν θα χάσω ποτέ game. Δεν ανησυχώ καν. Μαλάκα Ντούρο, πόσα ξέρεις. Μαλάκα Ντούρο, πόσα ξέρεις. Πολύ ωραίο. Τους κόβει τα recalls. Nice, φίλε, nice, ήταν πολύ ωραίο. Και τώρα παίρνουν Otacon και έχουν Otacon για να παίξουν το Soul σε 45. Δηλαδή, έβαλαν 4-0 τη Zeri και δεν τους πλήγωσε καν. Spider-Man. Μπράβο. Όταν παίζουν playoffs, ποιοι με ποιους στο HLL, ξεκινάμε την τρίτη, παιδιά, θα σας πω τα matchups. Πρέπει να είναι τρίτος με έκτο και τέταρτος με πέμπτο, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, Insidious με Zero Lag και Goal με EPM. And kind of wipe away some of the scaling aspects we've been talking about with the lead they have is to commit to the Otacon there like that. Γεια σου. Δεν πεθαίνει. Αλλά φεύγει, πηγαίνει σπίτι του. Αλλά είναι καλό damage, γιατί τώρα η Zeri έχασε HP, ο Lehends έχασε HP, θα ξαναμπεί μέσα ο Τσόβι. Όπα. Ο Κάλικας. Wait, το Canyon τι ξέρει. Θα πεθάνει ο Τσόβι. Η ρούλα είναι πάνω από τον τοίχο, αλλά καλό. Σεν του, σε βάζω στο επόμενο φίλε, αυτό έληξε, περίμενε. Είμαστε πάνω στο hype τώρα, είμαστε πάνω στο climax. Ωραίο play από τον Γκάλικα για να πάρουν kill, αλλά ο Canyon το σμέρφα, δεν παίρνει μέσα ο Kingen. Βγαίνει έξω ο Kingen. Και τώρα είναι μόνο ο Τζίγο που μπορεί να κάνει damage. 4v2, μία από για να παίξει smite, αλλά δεν μπορεί να μπει μέσα στο pit. Αφού δεν μπορείς, Λεβέντι μου, πού πηγαίνεις, θα πεθάνετε όλοι. Clean.
My team. Παιδιά, δείτε τον Canyon. Τα μάτια σας πάνω στο Zinzao. Σε λίγο. I think that definitely was, unfortunately, and I think that it's awkward here because look at how this fight breaks out. Huge opportunity, right? Μένει 10 HP, κάνει ulti. Χιλάρι 1, χιλάρι 2. Τζαμπάρει στον Κάλιξ να χιλάρει κι άλλο και σκοτώνει. Βαριέμαι να τους βλέπω σίγουρα. Θα τους βλέπεις μέχρι τελικό παγκοσμίου. Θα είναι παντού. My team. Εδώ ο Gideon γιατί μπήκε. Γιατί ήταν dead. Εκεί θα χάσουνε, παιδιά. Αν χάσουν οι Genji τελικό παγκοσμίου, δώρο κι άλλη καρέκλα, ναι ή όχι. Like the fact that Canyon outplays it is just like how Duro outplayed the Keeper's Verdict moments before, right? It's like these types of things with Genji, we're like, oh man, we've done this in scrims, like we have this stuff. Σκο, είστε διάλογο. It's easy. And then Genji's just like one step ahead of you. One small step is all it needs. Canyon living there. Αν χάσει η Genji και δεν πάρει το παγκόσμιο, καρέκλα. 2 καρέκλες, ούτε καν μία. Πιάσαμε τον Αλή κατά λάθος από συνήθεια. Έλα εδώ, λεχεντάκο. Τα ακουστικά πότε, τα ακουστικά το Σάββατο. Μεγάλο Σάββατο δίνουμε ακουστικά, παιδιά. Πάμε λίγο. Τους έχω 3 καρέκλες, δεν έχουμε τόσο budget. Κοίτα, αν χτυπήσουμε κάμια 1000 views στο MSI, ακούστε με λίγο, για να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι να βλέπετε το stream. Έστω ότι πάμε τελικό MSI και έχει T1 vs KC, λέω τώρα εγώ, και χτυπήσουμε 1300 άτομα στο stream και 5 καρέκλες θα μπορέσουμε να κλείσουμε. Okay. Γιατί όλα αυτά είναι με τον κόσμο, ρε φίλε. Πώς παίρνω μέρος στο giveaway, κάτω με τους πόντους σου στις Pokeballs, είναι στο chat, έχει την επιλογή. Αλλά το θέμα είναι να μαζεύουμε κόσμο στο stream, γι' αυτό σας λέω, είναι σημαντικό να βλέπετε. Όποιοι δεν θέλετε να κάνετε sub, εννοείται δεν κάνετε sub, αλλά να βλέπετε. Να είστε απλά κοιταχτές. Με πιάνετε. Όπως πιάνει το πέρα τον Canyon. Trying to dissuade Canyon from diving underneath the turret solo. I don't think he would have done it necessarily, especially with Genji able to push for free here in this mid lane, creating those man advantages, getting in there, getting control of the jungle. And Nongshim really looking a little worse. Δηλαδή να γίνουμε, όχι ρε, σου λέω το αντίθετο. And I mean, this is just turrets falling like they're nothing, like they're made of paper into a 3,000, now 4,000 Red Bull Baron power play here for Genji. Godex Mode, το έχω σκεφτεί ρε φίλε να βάλουμε, ξέρεις, μια 500 στα μεγάλα τουρνουά. Αλλά δεν λέει. Χωρίς το MSI. Θα είμαι ειλικρινής, δεν θα σου πω ψέματα. Σκότωσαν τον Canyon. The jungler does go down. Now Calyx, a possible angle here, but he is just anchored up and destroyed. Great charm there from Chovy to start it all. And so that spells the end of the inhibitor. It evens it out to a 4v4. Νομίζω ότι δεν παίρνει το game λίγη ακόμα και χωρίς Canyon. Ο Λεχέντης θα πέσει. Ο Duro ρε φίλε είναι turbo σήμερα. Παίζει πολύ ωραίο παιχνίδι. Μπράβο ρε Duro. Ο Ruler. What? Δεν υπήρχε λόγος να το κάνεις. What? Δεν υπήρχε λόγος να χουκάρεις εκεί. Αλλά ο Duro είναι απίστευτο σήμερα. Wow. Πρέπει να δω όντως το POV του. Γιατί δεν υπήρχε λόγος να χουκάρει εκεί. Ο Chovy παίζει με το skin του Faker. Όλοι παίζουν με το skin του Faker, αλλά ο Faker σε αυτό το game είναι ο Duro. Τι ρούνους έχει βάλει το bot της... Θα μάθουμε τώρα, κύριε. Lethal Tempo, Electrocute και από την άλλη Lethal Tempo και Protect. Δεν ξέρουν τα κόντο σου δυνατά και δυστυχώς οι Κορεάτες. Έκαναμε. Τα ξέρουνε, αλλά εντάξει, όταν παίζει η ρούλα καλίστα, νομίζω ότι οι υπόλοιποι απλά ακούμε και απολαμβάνουμε. Βασικά ψέματα παίζουμε στο live patch, οπότε μάλλον το hop καλίστα είναι ακόμα χειρότερο από ό,τι ήταν πριν.
Ο Κάλικας παίζει με Grasp, ο Kingen παίζει με Grasp. Γενικά το Grasp έχει ανέβει πολύ. Κάλικας. Βέβαια αυτός ο Κάλικς μου αρέσει πάρα πολύ. Ρε. Το LCK έχει τρομερά rookies που μπορούν να φτιάξουν μια ομάδα μόνοι τους και πάλι να είναι insane. Ναι. Για να δούμε το level 1. Εγώ θα σημειώσω ότι ο Κάλιξ είναι... Ο jungle του φλάσαρε τον τοίχο για να πάει να κλέψει τα Raptors. Είναι τρελός! Μην το δει αυτό παράτησε, παρακαλώ. Φλάσαρε τον τοίχο και πάει να κλέψει τα Raptors, boys. Δεν έχουν πάρει χαμπάρι. Please, μην το δει αυτό το game πάλι. Σας παρακαλώ, please. Θα το κάνω σε screen και θα πάθει κεφαλικό. Crazy και το screen είναι open και το κάνεις FF στο 5 και λες εντάξει πάμε να δεν δούλεψε. Η αλήθεια είναι ότι FF screen δεν έχουμε κάνει. Αν και έχουν γίνει κάποια. Δηλαδή σε screaming games, ρε παιδί μου, κάποια σενάρια τα οποία το game είναι legit unplayable. Προπάει mid. Ωραία. Και ο Γκάλιο έχει 2. Ω, κακό flash. Έχει empowered Q. Το έπαιξε. Αλλά εντάξει, είχε το passive Τσόβι. Δηλαδή πόσο καλύτερα να ξεκινήσει το παιχνίδι με το combo που παίζουνε. Πήραν το flash, πήραν το first blood και πήραν counter jungle και τώρα είσαι Τζουάνι δεν ξέρει πού να παίξει. Δεν ξέρει πού μπορεί να παίξει. Το θέμα είναι ότι τώρα πρέπει η Genji το bot να το αφήσει να κάνει bounce ή να το κάνουν one shot away. Εδώ αν είσαι η Ρενάτα πας για να τσεκάρεις το jungle σου. Jungle σου, όχι. Και να μην κάνει invade αυτό εδώ πέρα το γουρούνι. Αφού είδαμε τον Τούρνο, τον Gideon τώρα πριν από 2 δευτερόλεπτα κυριολεκτικά. Βέβαια αν πεθάνουν είναι νουμπάδες γενικά, αλλά ναι. Για να δούμε. Χιλάρουν. Εντάξει τώρα αν κάνει Q flash ο Gideon είναι το play, αλλά ωραίο hookshot. Έκανε ωραίο. Καλό. Εντάξει, χάλασε με ένα hill climb. Και για θα το πω στο Ballet, οπωσδήποτε θα το πω. Όχι, μη σε παρακαλώ. Αυτό δεν ήταν και πολύ. Τον σκότωσε. Double kill. Wait, είναι triple kill αυτό, no? Δεν είναι triple. Δεν είχε... Αχ, και πήρε και level. Εδώ πάντα FF ας πούμε με το bot του Genji. Ήτανε καλό, πάρε, ο Canyon, χωρίς flash, μπορεί να κάνει το pick. Ρίξ' το. Την είχε μικρή την ξυφολόχη εδώ πέρα, αλλιώς μπορεί να τον έκοβε. Δεν είχε και τα μεγάλη. Εντάξει, καλό, φαν στο τέλος, τα μαζεύουν τα κιλάκια και Genji είναι μπροστά. Και ο jungle τους είναι τέρας. Ναι, αλλά το bot της Genji υποφέρει λίγο. Πες μου ότι αυτό κορυφαίει ένα support. Νομίζω θα πάνε lane και στο slow push το οποίο θα γίνει τώρα στο bot wave θα πεθάνουν. Αυτό βλέπω. Βλέπω το μέλλον. Ο Κάλεξ Λεμπρό με σκότωσαν, καλό. Πείτε εντάξει, αν είσαι 17-18 χρόνια και πεθαίνεις από τον Τσόβι, δεν έχεις και θέμα. Αλλά το πας μπρο παίζει ωραία competitive παραπάνω από μένα, έτσι. Έψαχνα τον Diablo χθες. Και ο Diablo παίζει competitive από τα 14. Ναι. Είναι 17. Ναι, στην Ευρώπη δεν ξέρω αυτό το ρόλο που είναι με το πώς θα παίξει αν είσαι κάτω από 16 είναι μεγάλη βλακεία. Δεν ξέρω γιατί υπάρχει. Αυτό έλεγες με το bounce. Διαφορετικό bounce βέβαια. Γιατί στον bot τρώει κι ο άλλος dive αν δούμε. Wait, Sun Jinghu, solo leveling. Κάτσε. Γιατί έχει σοπάραμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε ένα φάρτο. Τι βλέπω. Γιατί σοπάραμε ρε. Τα κλάψες σπονάρουν στο 6 ρε, στο 8 σπονάρουν ρε, γιατί σοπάρετε. Εντάξει ρε κάτσε το συγγνώμη, δεν το ξανακάνουμε. Χάσαν μεγάλο wave εδώ πέρα, ο Ruler έχασε νομίζω 10 CS. Ρε γιατί Σουάπαραν για να νταϊβάρουν λογικά τον Punk, τον βάρου στο bot. Αλλά φάγανε και αυτή dive, ο Gideon ήταν έτοιμος. Γιατί το bot play ήταν καλό. Και ο Τζίγου την πλήρωσε. Αλλά εδώ πέρα επειδή το wave έπεσε πάνω στο ruler και δεν καθάρισε κανένα minion και άλλοι έχουν leash. Δεν ήταν και δύσκολο dive. Ρε γιατί. Το opening δεν καταλαβαίνω αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω μόνο αυτό. Πού είναι ο coach να μας μιλήσει. Πιο τέτοιος εκεί να γκες. Καλά, αν έφεραν τον Unknown και Acosten θα μπαινε σίγουρα. Δεν μπορείς το φέρεις bro. Δεν μπορώ. Γιατί είναι δουλειά. Εντάξει, αν του έλεγα έλα να καστάρουμε εδώ πέρα λίγο T1 θα ερχότανε. Θα έλεγε εδώ συντούλη αν δεν πέτυχε το spell. Ισχύει. Συνένα.
to be able to get any sort of value at all, right? You need to be able to put pressure. Το swap θα καταλάβω. Το thought process. And with a couple of kills with a bit of Τώρα είναι extra αργά. money, he's definitely going to be happy. Τώρα But βλέπουμε. Kino is doing just fine. Όχι. το. Ρε, ο Γιώργο είναι Κρατάμε 2-0. ακόμα. It's a Camille. Ο Γιώργο είναι 2-0. Κρατάνε το swap όντως. Νομίζω ότι θέλουν απλά να, Left alone, and Ju doesn't να have ζορίσουν τον Γιώργο. Δεν περίμεναν ότι ο Γιώργο θα φέρει resources πάνω του. get out of the way. Μα δεν ξέρω, σε νοιάζει να κάνεις τόσο πολύ neutral στο Yorick αυτό το game. Μήπως επειδή δεν έχει Sams, απλά σου απάρεις να πάρει 6 καλίστα να παίξει save γιατί φοβάσαι την Elise που έχει Sams. Θα άκουγα ότι προσπαθούν ας πούμε, να κάνουν recover με τα loss από τον bot. Αλλά και άλλοι θα μπορούσαν να ματσάρουν. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι αυτό καλό για την Camille γενικά στο swap. Εντάξει, οκ φαίνεται. Αν σκεφτείς ότι ο άλλος έχει 2 kills, η Camille δεν έχει και η διαφορά είναι 170 gold, δεν είναι και τόσο άσχημα. Απλά φορσάρουν δράκο οι Genji, ενώ έχουν 2 άτομα top. Όπου είναι λίγο παράνοια αυτό. Παιδιά, οι Genji κάνουν λίγο περίεργη μαγειρική. Ο Kingen μαγειρεύει. Ο Kingen έχει τη γυναίκα του τώρα πάνω. Χούξω το Sirius είναι αυτό. Σαν θες αφήσει. Πρώτος The Sirius. The Sirius Camille. Τη Sirius Camille legit. Πέθανε ο The Sirius. Τώρα οι Genji όντως είναι λίγο μπερδεμένοι, δεν θα πω ψέματα, φαίνεται λίγο μπερδεμένοι. Έχουν χαθεί σίγουρα. Γιατί ακόμα συνεχίζουν και κάνουν δράκο, είναι λιγότεροι. Γιατί πιστεύουν ότι ο Γκάλιο έχει τόσο πράγμα που θα το παίξουν 3v3. Μάλλον. Μα δεν μπορούν να το συνικάρουνε, δεν έχουν το δώμα να το συνικάρουνε. Να έλεγα ότι είχαν το bot τους εδώ. Πάει στην διόλο, αλλά δεν ξέρω τι έχουν κάνει ακόμη, δεν βγάζουν έμει. Πέθανε η Daisy. Daisy. Δεν ξέρεις πόσο πονάει να βγάζεις την Daisy σου και να πεθαίνει κατευθείαν. Έχει μεγάλο cooldown level 1. Zero value. Εγώ στεναχωρήθηκα. Οκ. Θα δούμε. Ο Γκάλιο ακόμα δεν έχει βγάλει το value του και ο Κάλικας μια χαρά σκέιλάρει με το Victor, αν ξέρεις με τον Death. Θα πάρουν τα Voids, που είναι λίγο θετικό, να μην τα έχει ο Yorick και οκ, βλέπουμε. Κάναν τόσο πολύ tunnel vision στο να κάνουν την attack grabs. Τώρα μπορεί να παίξουν και το δίπλα. Αλλά πάλι βλέπεις, ανεβαίνει ο βάρος, φεύγουν αυτοί. Θα μου πεις έχουν buy, έχουν gold. Έχει ολόκληρες μπότες καλύτερα. Όχι, τώρα είναι completo lane hit, αλλά δεν ξέρω αν έτσι θέλουν να το παίξουν ό,τι το map. Η καλή στα βγήκε πολύ μπροστά. Αν δεν τρόλαραν ένα-δύο deaths, νομίζω θα ήταν πολύ καλύτερα. Απλά έφυγε σε κάποια πράγματα η Genji είναι τόσο καλύτερη από τους άλλους, όπου μπορεί να φαίνεται ότι τα φεϊλάρει και πάλι έχει τρόπο να κάνει recover με τον καλύτερο τρόπο όμως. Επίσης, ποιος είναι μαζί μας, ο μεγάλος Sentu, παιδιά, Sentu. Αυτό το παιδί που έχει 100% win ratio με Rel. Δεν έχω, το χάσα. Α, έχασες χθες! Ρε φίλε, σε αυτό το game πήγες και πήρες Rel, πάρε κάτι άλλο. Ρε, ξέρεις τι, είπαμε να πάμε λίγο comfort. Είχα πει άλλα 2 picks, αλλά αυτά τα picks καλύτερα είναι να μείνουν για τα best of 5, ας πούμε. Άντε καλά. Παιδιά, Daisy τι λένε την ultimate του Γιώργη, για όσους δεν ξέρουν. Maiden! Εδώ όταν τη βγάζει αφού φωνάζει Daisy! Όχι. Τσάτ, ψηφίστε εσείς πώς λένε την ulti του Γιώργη. Όπα, καλό το damage, αλλά φλασάρει ο Λεχέντς μέσα για να κάνει Q-Ignite. Λίγο παρανοϊκό. Δυνατό. Λοιπόν, αυτά τα picks, τα οποία πήγαν να βγουν χθες το 3, νομίζω θα σας αρέσουν πάρα πολύ σε best of 5. Εμένα μου αρέσει ό,τι δεν είναι το meta, ρε φίλε, μου αρέσει να βλέπω διαφορετικά πράγματα. Οκ, εντάξει, το κανονίσουμε γι' αυτό μη σάχων. Και στο Ballet, έτσι, ο Ballet θα παίξει σαφώς σε Johnny Maokai. Σε Johnny Maokai, Skarner. Για το 3, αν δεν πάει 3-0, μετά δεν έχουμε τζάμι. Άντε και ένα πόπι. Αν έχει speed bar και είπαν όχι, είναι άσχετο. Δηλαδή, του Diver λένε Daisy. Νομίζω, παιδιά, ακούστε με λίγο. Κοίτα, Bart δεν είχα πει χθες, αλλά είχα πει κάτι πιο... Δεν θέλω να πω παραδοσιακά, αλλά είναι πιο old school support, ας πούμε. Αυτό, πολύ old school. Little girl. Μήπως τώρα τα λένε Daisy και το Timbers μαζί. Ο Timbers είναι ο Timbers. Ο Timberrios. Παίρνουν πάλι για το fight. Ο Γίδιος είναι στο μισό HP και κρατάει το flash του για πάρα πολλή ώρα. Αρνείται να το χρησιμοποιήσει και γι' αυτό χάνει πολύ HP μέχρι να το κάνει. Έχει βέβαια 2 ζωνάρια.
Κοιτάξτε, μικρές Νομίζω διαφορές. αν είσαι Genji κάνεις έναν desktop. Για πάμε να δούμε, μήπως ο Πάνθεον θέλει. Το φλιπάρεις με Q-ulti, Renata, Pantheon ulti και ό,τι γίνει. Όχι, βέβαια ο King βλέπουμε ότι ψηλό όχι υποφέρει στο 1v1, αλλά πολύ άνετος είναι ο King, χωρίς καν να έχει τη γυναίκα του εκεί. Ο Yorick είναι το πιο family friendly champion. Να το. Να το κόμπο. Πού είναι το Pantheon ulti? Το Pantheon μου κάνει red buff, ο Legends είναι πάρα πολύ low, αλλά ο Pantheon τώρα μπαίνει μέσα στο fight. Παίρνει flanks από Τζίγου, παίρνουν πάλι μέσα και να πάρουν το reset από το W, Renata και μετά το revive στο Ruler, φέρνει να είναι αρκετό για να πάρουν λίγο παραπάνω χώρο. Αλλά ο Duro φεύγει προς τα πίσω και το HP του αρκετό για να μην πεθάνει. Canyon, flash smite up, θα μπει μέσα για να πάρει kill. Καρφώνει τον αντίπαλό, όταν μπαίνει μέσα στο κλουβί με τις τρελές. Ο Kingen θέλει να απαντήσει, να πάρει κάτι πίσω. Η ασπίδα βοηθάει, αλλά δεν υπάρχει άλλο spell για τον Σπαρτιάτη στρατιώτη. Και τόση ώρα τον Γκάλιό μου είχε ulti, αλλά δεν ήρθε ποτέ. Λοιπόν, να πω τρεις αλήθειες. Μ' άρεσε αυτό, πήγε πολύ smooth. Για πες. Λοιπόν, τρεις αλήθειες. Αν αυτό ήταν solo queue και ήμουν Renata, θα ήδη κάνεις pumping το DP της Camille και το ulti Γκάλιο. True. Και αν το δεξιά team λεγόταν Game Space, ο Πάρη θα έχει τελειώσει το red buff και μετά θα έρχονταν στο fight. True. Και εγώ. Για αυτό το συμπαθώ. Αλλά εδώ πέρα τον Γκάλιο, για να δούμε λίγο το μήνυμα. Ο Γκάλιο έκανε recall και περπάτησε mid. Δεν έχει τυπεί. Γιατί περπατάει το ενώ βλέπει το TP? Η Camille έχει TP ακόμα. Γιατί δεν κάνουμε 5 man TP by the way. Ωραία. Θα μπορούσε. Είναι στο μάγκα με τον Duro. Πιάσανε τον Duracell. Δεν πειράζει. Στο μάγκα μου. Και οι καλύτερες μπαταρίες κάποτε τελειώνουν, ρε φίλε, πρέπει να πάρεις καινούργιες. Πούς ρε μπούκα. Μπρο, ο Legends είναι επικίνδυνος. Ναι, νομίζω τα τρεις που είναι ο Legends όμως δεν είναι και πολύ Athens Finest. Δεν ξέρω. Δεν νιώθει φόβο, ρε φίλε. Ο Κίνα μπαίνει μέσα. Ulti Γκάλιο για να ζωουνάρει το γουρούνι. Και είναι ο πρώτος δράκος για την Genji. Ανταλλάζουν 1-for-1, support για support. Και παίρνουν το δράκο με το Yorick να μην είναι σε θέση να ποσάρει κάποιο tower. Really fast opinions on that. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Αν δεν καινούργιο Μακαρένα. Το Zack στην Elise, υπάρχει κάτι στο rulebook, γιατί εγώ δεν έχω δει. Γιατί να υπάρχει κάτι στο rulebook? Δεν επιτρέπει την Elise να αγοράσει το κόκκινο item ή Α, ισχύει, ναι, δεν παίζει με το Mark. Νομίζω ότι είναι game για Zack αυτό. Παίζει με τον 2 φορές Zack. Ναι. Δεν ξέρω. Οκ, είναι το άλλο ακούγεται πολύ καλύτερο, όντως, εκτός αν θέλει, αν έχει κάποιο πλάνο. Θα το πάει kill mode, δες το pin message. Γιατί ο Τσόβι παίζει το main μου. Oh, he's just like me. Γιατί ρε φίλε ο Τσόβι, ακούστε με λίγο. Πολλές φορές, ακόμα και ένας θεός, θέλει να ταυτιστεί λίγο με τους ανθρώπους, με τους κοινούς θνητούς. Οπότε δοκιμάζει και τα πίξ τους. Εγώ σου είπα, όσες πιθανότητες έχει να κερδίσει Game Space στα Worlds έχει και η Gen G, απλώς λέω έτσι. Μπρο, αν έχεις 100% πιθανότητες, μπράβο σου, δεν το ήξερα. Είσαι παιχταράς. Παιδιά, είπαμε, αν η Genji δεν σηκώσει παγκόσμιο, 2 καρέκλες δώρο. 15 νομίζω. 2. Θα δώσω 2 καρέκλες δώρο αν η Genji δεν κερδίσει παγκόσμιο. Έτσι λέτε κάθε χρόνο, παιδιά, δεν έχω πει ούτε μία φορά ότι θα δώσω καρέκλες. Οκ, αυτή είναι η χρονιά. Ναι, αυτή είναι η χρονιά της Genji, το έχουμε ακούσει τις τελευταίες. Όχι, δεν είναι της Genji, αυτή είναι η χρονιά τελεία. Ναι. Να είστε εδώ ρε φίλε και αν έχω λάθος να πεις νηρό. Είχες λάθος. Είχες άδικο, όχι είχες λάθος γάμο το. Είχες λάθος. Σηκώσουν όπως πέρσι. Τώρα δεν έχουμε PayZ, έχουμε Ruler και έχουμε και Duro. Οκ, που ο Duro αυτή τη στιγμή είναι καλύτερος από στον κόσμο. Το Ruler φίλε μου λίγο πεοκάρι ας πούμε. Ναι, ο Ruler η αλήθεια δεν είναι στην καλύτερη του φόρμα. Αλλά είναι ρε φίλε και η κακή φόρμα του Ruler είναι turbo. Αυτό είναι το θέμα. Και είναι ρε φίλε reliable, δηλαδή αν πάει στο world stage ο Ruler, εάν τσοκάρει ρε φίλε θα αυτοκτώ.
Που υπολυθώ. Το GDRP πάντα έτσι. Αυτό που υπολυθώ. Οπ, δες πως θα το κλέψει αυτό, Κάνιον. Ευχαριστώ για το λύς. Classic, bro. Παίρνουνε μέσα όμως, το κυνηγάνε. Και πιάνουν το Γαλιλαίο. Καλή ουλτη Ρενάτα εδώ για να τους διώξει πίσω και τη μαζεύουν κιόλας. Η Ελίσ τι κάνει εκεί. Κάνει το Ελίσ μου. Ο Σεν του γιατί είναι στο backline. Bro, τους έχουν μπαουλιάσει όλους μαζί. Ομαδικό μπαούλιασμα λέγεται αυτό. Αδερφέ, δεν παίζει Ελίσ, ξέρω πως το λέω. Oh my god, και τους στέλνουν το play από την άλλη. Ωραίο κλουβί. Ούψ, είναι ο Κάνιον εκεί, γιατί η Geng είναι σαν τα Jumbo, φίλε μου, είναι παντού. Θέλω πάρα πολύ να πάρω χορηγία Jumbo και να λέω αυτή την ατάκα συνέχεια. Και να πετάγεται ένα γραφικό. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται το Jumbo παραπάνω διαφήμιση. Δεν ξέρω. Στο χώρο του LoL. Δεν νομίζω ότι το χρειάζεται. Παίρνει ήδη δωρεάν διαφήμιση κάθε φορά που έχει game αυτό. Να το σκεφτείς. Γιατί? Επειδή είναι δίπλα. Επειδή για να πας στο game αυτό πρέπει να... Αν πας με τζάμπο, ρε παιδί μου, περνάς από ένα τζάμπο. Ρούλα diff. Τι? Ρούλα diff, ρε φίλε. Mechanical difference εδώ πέρα. Kite machine, Duro έρχεται, δίνει τα buffs του. It's over. Εντάξει, αφού δεν πήγαμε FF στο 15, μετά αυτό το bot skirmishes το οποίο παίξαμε, τώρα πλέον. Θέλω πάρα πολύ να δω τώρα πότε είναι το Genji Hle και το Genji T1. Κανένας δεν νοιάζει αυτά τα μάτσα, ξέρεις, αυτά θα τα χάσουν και τα δύο. Μας νοιάζουν πάρα πολύ γιατί εκεί θα γίνει hype. Αν μια φορά να κερδίσει T1, θα έρθουν εδώ πέρα 300 T1 fans να μου πούνε «Μα λέει κανένα πώς νιώθεις». Ναι, 300 fans. Αλλά παιδιά, θέλω να πω ρε φίλε ότι είμαι T1 fan και μου αρέσουν πάρα πολύ T1. Είναι η αγαπημένη μου ομάδα. Και τη βλέπω συνέχεια εδώ πέρα στο stream. Να ξέρετε όποτε παίζει T1 είναι εδώ πέρα στο stream και είμαστε fans. Ναι. Και στο YouTube κανάλι. Let's fighting. Ο Τζίγου, τι όνειρο ήταν. Τώρα χωρίς πλάκα. I'm not a big fan of the Elise pick in this draft, nor am I of the York. I feel like if you had played something that has a little bit of power, like a little 3.000 gold, 3.300 gold διαφορά στα είδη. Γενικά οι διαφορές παντού είναι τεράστιες. Στο gold, γενικά οι ομάδες 7,5 χιλιάρικα. Ο Κάνιον έχει total control του παιχνιδιού με 3 voids, έναν δράκο, το Herald. Θα πάρει κι άλλο δράκο. Έχουν χάσει μόλις ένα δράκο από objectives. Upgraded botes που είναι μόλις 500 gold. Τιμή ευκαιρία, πάρτε και αγοράστε. Είναι φθηνές, είναι καλές. Τώρα μπορείς να τη βγάλεις για δεύτερη, ας πούμε. Δηλαδή το βλέπα, ας πούμε. Για τρίτο, μάλλον. Για δεύτερη. Για support σίγουρα δεύτερα. Είναι όλογα και ποια μπότα έχεις, αλλά είναι ωραίες δε φίλε. Τα stats που δίνουν για 500 gold στικάρουνε. Νομίζω απλώς είναι πιο stable στο support αυτό. Σαν buy, ας πούμε. Είναι πολύ καλό αυτό το set το οποίο παίρνεις. Συνήθως. Θα μπουνε. Όπα ρε! Τι παίξανε, περίμενε λίγο. Αυτό ήταν sexy. Πουμ, μιλή ούλτι στο ούλτι γκάλιο, οριακά του πιάνει το knock-up. Συνεχίζει η ρούλα και πιέζει. Ο Κάλιξ είναι πάρα πολύ low. Καθαρίζουν 3 άτομα και μετά η Καμίλα Καμπέλο μπαίνει από το side. Πιάνει τον Geng και τον σκοτώνει και αυτόν. 4 kills για την Genji. Είναι ψηλό το επίπεδο, ρε. Είναι πολύ ψηλό το επίπεδο και η διαφορά ανάμεσα στην πρώτη, δεύτερη και στους άλλους φαίνεται να είναι πολύ μεγάλη. Μόνο η T1 μπορεί να κλείσει τον gap. Άρα, φίλε μου, Κωνσταντίνε, τι μάθαμε σήμερα? Ότι η ομάδα με το καλύτερο teamfight composition πάντα κερδίζει. Ναι. Ναι. Παίρνουνε πάλι. Περίμενε, θα το τελείξουνε στο 20. Όχι, δεν μπορούν. Τι είναι, Team Fantasy εναντίον των Game Space. Τι το λήξαν στο 20, bro. Γι' αυτό θα φύγω. Μου αρέσει το Legends, ακόμα πιέζει και κυνηγάει. Δηλαδή είναι 3 levels πίσω, 3 levels στο support. Αλλά δεν το βάζει κάτω. Ναι. Όχι, μπράβο στον Duro. Θα είναι Θεζάρι, δυστυχώς, από μάγκες μου. Σίγουρα. Επίτηση. Παιδιά, μπράβο στην Ντουράρα, όπου κρατάει τη σημαία σηκωμένη. Και περίμενε ότι θα είναι πολύ μεγάλο βαρύδι. Εγώ τον έκραζα στην αρχή στο πρώτο split, αλλά έχει κάνει τρομερό step up. Τι έχουμε, λες και να τον σκοτώσουν ρε φίλε, η κάμερα δείξα μας το replay, πιο ωραίο ήτανε.
Τα items είναι πολλά και αυτό που θα μου είναι ότι οι upgraded bot στην Καλίστα είναι πολύ καλό buy. Τούρωσε μάτια σαν Λεβέντη μου, τι έγινε. Ωραία, τον καταράστηκα. Οκ, μένει στο backline. Δεν έχει. Α, σε Τζόνι πήγαμε, οκ. Γιατί πήγαμε σε Τζόνι. Για να μην φάει burst λογικά. Γιατί οι άλλοι θα ήταν πάρα πολύ deep. Όχι. Εντάξει, οκ, το δέχομαι, άντε καλά. Smooth! Ο Κάλικας τι κάνει, γιατί γύρισε. Πονγκ και ulti Γκάλιο για να πάρουμε ασπιδούλα και να φύγουμε και το tower. Ναι, πολύ καλή αυτή η σπίδα. Clean game. Η αλήθεια είναι πως βαριέσαι να βλέπεις Genji γιατί στον πάρουν εδώ και 11 παιχνίδια. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο, παιδιά. Έχουν παίξει τρομερό League of Legends. Respect. Περιμένουμε το επόμενο καλό series. Αντίο King, θα πάρει συναντέθ Λεβέντη μου. Παραλίγο να έχουμε humanoid moment. GG.